Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ που είστε εδώ. Είναι η πρώτη από μια σειρά εκδηλώσεων υπό τον τίτλο περιοδικού Έρμα, υπό τον τίτλο «Οι εξαιρέσεις του δυτικού κανόνα». Έχουμε την τιμή να είναι μαζί μας εδώ ο Γιώργος ο Κέντρος και η εισηγητής στην ερνή συζήτηση είναι ο Στέφανος Δροζάνης. Το θέμα μας σήμερα είναι ο Ezra Pound. Για όσους δεν γνωρίζουν τι είναι ο δυτικός κανόνας, η βραδιά μπορεί να εξελιχθεί ως έχει. Για όσους γνωρίζουν όμως, ο δυτικός κανόνας είναι ένα πολύ σημαντικό βιβλίο του Harold Bloom, ενός θεωρητικού της λογοτεχνίας, ο οποίος έφτιαξε στην ουσία ένα χρυσό κανόνα των σπουδαίων λογοτεχνικών έργων από τον Όμηρο μέχρι σχεδόν σήμερα. Σε αυτόν τον κανόνα λοιπόν όμως, είτε παρέλειψε, είτε αναφέρθηκε με λιγότερο ίστρο από όσο θα περιμέναμε για κάποιους λογοτέχνες. Ένας από αυτούς λοιπόν είναι και ο Ezra Pound, ο οποίος αναφέρεται στον Bloom ως ένας απλός Γερμανός ποιητής. Ο Στέφανος λοιπόν σήμερα, μαζί με τον Γιώργο τον Κέντρο, θα μας δώσουν μάλλον μια διαφορετική εικόνα για τον Ezra Pound. Καλώς ήρθατε. Ο λόγος αρχικά στον Γιώργο Κέντρο. Παλάτι στο θολωμένο φως. Η τρία, τίποτα άλλο παρά σωρός ακριανά λιθάρια που καπνίζουν, αναξιφόρμικες αουρονοκαλέια. Άκουσέ με, κάδμε με τις ολόχρυσες πλώρες. Οι ασημένοι καθρέφτες αδράχνουν τα λαμπερά πετράδια και αστράφτουν. Η αυγή στο δρόμο μας πλανιέται μέσα στο κρύο πράσινο φως. Στο γρασίδι η πρωινή δροσιά λερώνει οχρούς αστράγαλους περαστικούς. Χτύπα, χτύπα, στριφογύρισε, βρόντα στο μαλακό χορταριασμένο χώμα κάτω από τις μιλιές. Κόρος νυμφάρουμ τραγοπόδαρος, με το οχρό ποδάρι χοροπηδώντας, μισοφέγγαρο από γαλάζια ξεσπάσματα νερών, χρυσοπράσινο στα ριχά. Ένας μαύρος κόκορας στριγκλίζει στον αφρό της θάλασσας και πλάι στο λυγιστό, στο σκαλιστό ποδάρι του σοφά, νύχι ποδάρι και λιονταριού κεφάλι, ένας γέρος καθισμένος, μιλώντας με σιγανό μουρμούρισμα. Ή την έτερ φλεμπίλιτερ ή της ή την. Και εκείνη πήγε κατά το παράθυρο και γκρεμίστηκε. Στο μεταξύ, χελιδόνια που φώναζαν «Ήτιν, είναι στο πιάτο του Κάμπεσταν η καρδιά. Είναι στο πιάτο του Κάμπεσταν η καρδιά. Αυτό δεν θα τα αλλάξει άλλη γεύση καμιά». Και εκείνη πήγε κατά το παράθυρο, το λεπτό άσπρο πέτρινο κάγκελο, κάνοντας διπλή καμάρα, στέρεα ακόμα δάχτυλα, σφιγμένα στη στέρεα ξασπρισμένη πέτρα. Κλονίστηκε για μια στιγμή και ο άνεμος έξω από το ροντέξ φούσκωσε τα μανίκια της. Τα χελιδόνια φωνάζοντας
της, ο Ακτέων και μια κοιλάδα. Η κοιλάδα στρωματαχεί από φύλλα, τα δέντρα, το φως του ήλιου γυαλίζει στην κορυφή, καθώς λεπιδωτεί στέγη, καθώς η στέγη της εκκλησιάς του Πόησερς αν ήτανε χρυσάφι. Πιο κάτω, ούτε αχτίδα, ούτε σταλιά, ούτε ισχνός δίσκος φωτός να κομματιάζει το μαύρο μαλακό νερό, λούζοντας το σώμα των νυμφών και οι Άρτεμοι, νύμφες κάκασπρες μαζεμένες γύρω της, και ο αγέρας τρέμοντας, αγέρας αστραφτερός με τη θεά, ρυπίζοντας τα μαλλιά του στο σκοτάδι. Ανεβαίνοντας και κυματίζοντας, Φίλντισι βυθισμένος στο ασίμι, με σκιές στη σκιά, Φίλντισι βυθισμένος στο ασίμι, ούτε μια κοιλίδα, ούτε ένα χαμένο κομμάτι φως. Ύστερα, ο Ακτέων, Βιντάλ, είναι ο γέρο Βιντάλ που μιλάει, σκουντουφλώντας μέσα στο δάσος, ούτε ένα στίγμα, ούτε μια χαμένη αναλαμπή φωτός, τα οχρά μαλλιά της θεάς. Χυμάνε τα σκυλιά πάνω στον Ακτέωνα. Από εδώ Ακτέων, ματωμένο ελάφι του δάσους, χρυσάφι, ένα δεμάτι μαλλιά, χοντρό όπως το αυλάκι στο θερισμό, γυαλίζει στον ήλιο, χυμάνε τα σκυλιά πάνω στον Ακτέωνα. Σκουντουφλώντας μέσα στο δάσος, μουρμουρίζοντας Οβίδιο, Περγούζα, πηγή, Γαργάφια, πηγή της Σαλμάκης. Τρέμει η άδεια αρματοσιά καθώς διαβαίνει το βλαστάρι του κύκνου. Έτσι το φως ραντίζει, έτσι σκορπά. Έλο Σολέιλ Προβίλ, το υγρό και ορμητικό κρίσταλο κάτω από τα γόνατα των θεών. Κόχι πάνω σε κόχι, λεπτή αναλαμπή του νερού, ριάκι κουβαλώντας άσπρα πέταλα. Τα πεύκα του Ταγκασάγκο μεγαλώνουν κοντά στα πεύκα του Ιζέ. Το νερό στριφογυρίζει τη λαμπερή οχρή άμμο στο στόμα της άνοιξης. Είδατε το δέντρο των προσώπων, διχάλες από ακρόκλαδα, φλογίζοντας σαν μελωτούς. Κόχι πάνω σε κόχι, το νερό στροβιλίζοντας τα ριχά κάτω από τα γόνατα των θεών. Δαυλοί λιώνουν μέσα στη λάμψη, φλογίζουν της γειτονιάς το μαγειριό. Γαλάζιος αχάτης αποθηκεύοντας τον ουρανό, όπως στον Γκορντόν κείνο τον καιρό, το σαλιάρισμα της ρετσίνης. Ολοπόρφυρο σαντάλι έτσι σκεπάζει το στενό πόδι. Ήμεν ο άουρουν κουλέια, ήμεν εγώ. Το αιμάτινο λουλούδι πεταμένο στην ξασπρισμένη πέτρα. Οσό γιοκού λέγοντας, αυτός ο άνεμος είναι του βασιλιά ο άνεμος. Αυτός ο άνεμος είναι ο άνεμος του παλατιού, ταράζοντας αυτοκρατορικούς κρουνούς. Και ο Ράντι, ανοίγοντας το κολάρο του, αυτός ο άνεμος μου γκρίζει στην κοιλιά της γης, κάνει τα νερά ορμητικά. Κανένας άνεμος δεν είναι του βασιλιά ο άνεμος. Ας έχει κάθε γελάδα το μοσχάρι της. Αυτός ο άνεμος κρατιέται σ' αραχνοήφαντες κουρτίνες.
Κανένας άνεμος δεν είναι του βασιλιά. Οι καμιλάριδες κάθονται στο γύρισμα της σκάλας. Κοίταξε κάτω τα εκβάντα των μπλεγμένων δρόμων. Νταναέ, Νταναέ, ποιος άνεμος είναι του βασιλιά? Καπνιά κρέμεται πάνω στο ποτάμι. Οι ροδακινιές ρίχνουν φύλλα λαμπερά μέσα στο νερό. Ήχος πλανιέται στη βραδινή δροσιά. Το γάβγισμα άχρηστο πεταμένο στα ριχά. Χρυσωμένα δοκάρια πάνω από το μαύρο νερό. 3 βήματα στο ανοιχτό χωράφι. Γκριζοπή πέτρινη στήλη οδηγώντας. Ο Πέρ Ανρί Ζακ θα μιλούσε με τον Σένιν επάνω στο Ρόκου, το βονό Ρόκου ανάμεσα στο βράχο και στους κέδρους. Ρόλανακ, όπως ο Γίγης σε θρακικά πιάτα έφερνε το συμπόσιο. Καμπεστάν Τερέους, είναι στο πιάτο του Καμπεστάν η καρδιά. Βιντάλ ή εκβάτανα, πάνω στο χρυσωμένο πύργο στα εκβάτανα. Ήταν η αγαπημένη του Θεού, ήταν για πάντα, περιμένοντας τη χρυσή βροχή. Πλάι στον Γκαρόνε Σαμπέ. Ο Γκαρόνε είναι παχής σαν ζωγραφιά, πομπή. Σάευε, Ρεγκίνα. Σέρνεται όπως το σκουλίκι μέσα στο πλήθος. Ο Αδίγης, καθώς την είχε δει ο Καβαλκάντι, η φτέρνα του κένταβρου φυτεύει στην έφορη γη και καθόμαστε εδώ, εκεί, μέσα στην αρένα. Και πριν της κολάσεως στο στόμα, ξερή πεδιάδα και 2 βουνά. Πάνω στο ένα βουνό, μορφή που έτρεχε και κάποια άλλη στο γύρισμα του λόφου, σε σκληρό ατσάλι. Ο δρόμος όπως το αργό στρίψιμο της βίδας, η γωνιά σχεδόν ανεπαίσθητη, έτσι που το γύρισμα μόλις να φαίνεται και η μορφή που έτρεχε γυμνωμένη, ο Μπλέικ, κραυγάζοντας, συστρέφοντας τα μπράτσα του τα κούραστα μέλη, ουρλιάζοντας ενάντια στο δαίμονα, τα μάτια του αναστραμμένα, στριφογυρίζοντας καθώς οι ρόδες άμαξας που πήρανε φωτιά και το κεφάλι του ρηγμένο προς τα πίσω να ταινίζει τον δαίμονα, καθώς έτρεχε μακριά να κρυφτεί από τα τσάλινο βουνό. Κι όταν φαινόταν ξανά από τη βορεινή μεριά, τα μάτια του καίγοντας κατά το στόμα της κολάσεως, ο λαιμός του γερμένος προς τα μπρος, και σαν κι αυτόν ο Πέιρε Καρντινάλ και στο δυτικό βουνό Il Fiorentino, βλέποντας την κόλαση μέσα στον καθρέφτη του και Λο Σόρντελς κοιτάζοντας την μες στην ασπίδα του και ο Αυγουστίνος ατενίζοντας το αόρατο και πίσω τους ο Φωνιάς μέσα σε γαλάζιες λίμνες με οξύ. Ο δρόμος ανάμεσα στους 2 λόφους ανηφορίζοντας αργά, οι φλόγες αντιφεγγίζοντας μέσα στο λούστρο, κρίμενες άκτιο, τόπος της κολάσεως με κομματιασμένο πάγο και πριονίδι, και λούστηκε μέσα στο οξύ, να λευτερωθώ από τους ήχους της κολάσεως, λέπια, αυγά από ψήρες πεταμένα. Πάλουξ Λαέρνα, η λίμνη με τα κορμιά, άκουα μόρτα, με μέλι λιωμένα, ανακατωμένα, σαν ψάρια σοριασμένα σε κελάρι, και κάτω ένα μπράτσο υψωμένο
σφίγγοντας ένα κομμάτι μάρμαρο και τα έμβρια σάπια, καινούρια ορμή, βυθίζοντας. Εδώ έναν μπράτσο υψωμένο, πέστροφα, βυθισμένη από τα χέλια και από την όχθη, το αλήγιστο βότανο, το ξερό, ήσυχο μονοπάτι. Είδε πολλά γνωστά και άγνωστα για μια στιγμή, βυθίζοντας το πρόσωπο χαμένο, τη γενιά. Τότε ελαφρώς αγέρας κάτω από βλαστάρια, η γαλάζια ρητιδωμένη λίμνη κάτω από τον αιθέρα, μια όαση, οι πέτρες, το ήραμο λιβάδι, το γρασίδι σιωπηλό και πέρα από την γκραμάλα η γκριζοπή πέτρινη στήλη και το σκαλί από πέτρα στα χτιά, το πέρασμα τετραγωνισμένο μέσα στο γρανίτι, κατεβαίνοντας κι εγώ ανάμεσα και μέσα στη γη. Πάτε τέρα. Μπήκα στον ήσυχο άνεμο, στο καινούριο ουρανό. Το φως όπως μετά ηλιοβασίλεμα και πλάι στις πηγές τους οι ήρωες, ο Σίγκισμουντο και ο Μαλατέστα Νοβέλο και θεμελιωτές κοιτάζοντας τα βουνά στις πολιτείες τους. Η πεδιάδα μακρινή και μέσα στις δεξαμενές οι νύμφες εκείνου του νερού βγαίνουνε σκορπώντας τις γυρλάντες τους, κυματίζοντας τα νέρινα καλάμια τους με τα κλαριά στη σιωπή. Και να, κάποιος βγήκε από την πηγή του και περπάτησε κατά την πεδιάδα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Γιώργο. Εγώ σε ευχαριστώ, Γιώργο, πάρα πολύ, γιατί πέρα από όλα τα άλλα, στην μετάφρασή μου ακολούθησες τον, που έλα το ξέρεις, το ρυθμό εκείνο με τον οποίο εγώ μετάφρασα. Και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι σημαντικό για έναν ποιητή, για τον οποίο θα μπορούσα θαυμάσια να ρωτήσω, αλήθεια, τι ακούσαμε? Ακούσαμε ένα ποίημα. Ένα ποίημα, κάπως παράδοξο ποίημα, κάπως ανίκιο ποίημα, αλλά ένα ποίημα. Αλλά γιατί αυτό το ποίημα? Τι ήταν αυτό που ως σύγχυση ήρθε στα αυτιά μας? Όταν ήμουν νέος, δίδασκα στο Πανεπιστήμιο στην Περούζια. Ο εκδότης μου την εποχή εκείνη ήταν ένας περίφημος εκδότης, ο Σάι Βίλερ. Ο Σάι Βίλερ ήταν εκδότης επίσης του Pound, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι κάνω κάποιες ιερόσιλες συγκρίσεις ανάμεσα στην ταπεινότητά μου και στον Pound. Κάποια στιγμή δίδασκα στην Περούζια τα κάντος της Κολάσεως, δύο από τα οποία, ή μάλλον όχι δύο, 1,5 από τα οποία ακούσατε από τον υπέροχο Γιώργο Κέντρο. Τότε είχα εμπλακεί σε μια περίεργη ιστορία. Σε ένα από τα κάντος που δίδασκα έλεγε ο στίχος και έβλεπες τότε την Ζοχάρ να κρούει τα σύστρα του ουρανού. Ως ένα καλό παιδί και πολύ ευσυνείδητος δάσκαλος έψαξα να βρω ποια είναι η Ζοχάρ.
Έψαξα όλα τα βιβλία, ήξερα ότι η Ζωχάρ είναι ένα βιβλίο βεβαίως του Ιουδαϊκού μυστικισμού, αλλά δεν μου πήγαινε τι δουλειά έχει το βιβλίο τώρα αυτό με τη Ζωχάρ που έσυε, έκρουε τα σύστρα του ουρανού, δεν μου έβγαινε. Πήρα παραπονεμένος τηλέφωνο το Σάι Βίλερ και του είπα «Ντοτόρε», έτσι τους λέγανε τότε, «Ντοτόρε, δεν καταλαβαίνω, δεν μπορώ να καταλάβω». Αυτός από το άλλη γραμμή του τηλεφώνου φάνηκε σαν να με ηρωνεύεται, λέγοντας «Α, μη στεναχωριέσαι, θα σε πάω εγώ στο δάσκαλο και θα σου εξηγήσει ο ίδιος». Για μένα, αντιλαμβάνεστε τι ήταν, με κοιμήθηκα όλη τη νύχτα. Πράγματι την άλλη μέρα το πρωί έφυγα με το τρένο, πήγα στο Μιλάνο, από το Μιλάνο με πήρε ο Σάι Βίλερ με το αυτοκίνητό του και πήγαμε στο Ραπάλο, στον πύργο, στον οποίο ζούσε τότε ο Έζρα Πάουντ. Μας δέχτηκε αυτή η εκπληκτική μορφή, αυτή η ιερατική μορφή, εντελώς σιωπηλά. Καθίσαμε εκεί στο πάτιο του πύργου και έσπευσε να μας φτιάξει ένα μικρό καφέ και μας τον σέρβιρε. Μέχρι τότε δεν είχε υποθεί απολύτως τίποτε, ούτε buongiorno, ούτε καλημέρα, απολύτως τίποτε. Ήταν μια τραγικά απόλυτη σιωπή. Καθίσαμε λοιπόν πίνοντας αυτό το μικρό καφέ και ο Σάι Βίλερ γύρισε στον Πάουντ και του είπε «Μέτρ, ξέρετε, ο νεαρός διδάσκει τα κάντος της κολάσεως στο Πανεπιστήμιο της Φερούτζα και έχει ένα μεγάλο πρόβλημα». Ο Πάουντ δεν μιλούσε, καρφωμένα τα μάτια του εκεί μπροστά του. Συνέχισε ο Σάι Βίλερ, ξέρετε, διαβάζει αυτό τον στίχο ότι η Ζωχάρ έκρουε τα σύστρα του ουρανού και έχει ψάξει παντού, σε όλη τη βιβλιοθήκη του Πανεπιστημίου και δεν βλέπει, δεν μπορεί να καταλάβει ποια ήταν η Ζωχάρ. Μήπως μπορείτε να τον βοηθήσετε? Ο Πάουντ έδινε συνέχεια το βλέμμα του σε ένα σημείο περίεργο προς τα κάτω που δεν μπορούσα να το καταλάβω ποιο ήταν. Δεν μιλούσε. Εγώ αισθάνθηκα εξαφανισμένος, τόσο εξαφανισμένος, όσο εξαφανισμένος αισθάνθηκα και στην πρώτη μου εμπειρία που επισκέφθηκα το Στέφανς Ντόμ στη Βιέννη και ο οργανίστας του ναού δοκίμαζε τη μεγάλη τοκάτα και φούγκα του Μπαχ, οπότε είχα εξαφανιστεί εκεί μέσα. Δεν ήξερα αν είμαι, πώς είμαι και γιατί είμαι. Έτσι αισθάνθηκα και μπροστά στον Έζρα Πάουντ. Δεν μίλησε καθόλου. Γύρισε με ένα ειρωνικό χαμόγελο σε μένα ο Σάι Βίλερ και μου είπε «Κοίταξε παιδί μου, ο δάσκαλος, ο μέτρα, θέλει να σου πει ότι μην ψάχνεις τα λεξικά να βρεις ποια είναι η Ζωχάρ. Η Ζωχάρ ήταν μια πουτάνα στο Παρίσι σε ένα τσίρκο και έκρουε τις καστανιέτες και αυτός είναι ο μύθος του». Μιας και το είπε, σηκώθηκε ο Σάι Βίλερ και είπε «The end of the visit», γιατί αγγλικά μιλούσα, το τέλος της επίσκεψης. Σηκώθηκα κι εγώ, εντελώς συγχυσμένος και πήγα προς την έξοδο. Μας ακολουθούσε ο Έζρα Πάουντ σιγά σιγά με την πέρτα του, σιγά σιγά. Μας άνοιξε μάλιστα την πόρτα, η πόρτα ήταν η πόρτα του πύργου που ήταν πάρα πολύ δύσκολο να ανοίξει. Αυτός την άνοιξε και καθώς εγώ έβγαινα μου έκανε έτσι με το χέρι του και με σταμάτησε μπροστά στην είσοδο και μου είπε στα ιταλικά πια «Άκουσε παιδί μου, να με συγχωρείς που δεν σου μίλησα, αλλά δεν θα μιλάω άλλο. Ό,τι έπαθα στη ζωή μου, το έπαθα επειδή μίλησα πάρα πολύ. Σε ευχαριστώ που ήρθες». Και έτσι τέλειωσε η μοναδική
η μόνη και η τελευταία μου συνάντηση με τον Πάουντ. Ναι, ο Πάουντ είναι ένας ποιητής που μίλησε πάρα πολύ. Γιατί μίλησε όμως? Και τι είναι αυτό που ακούσαμε? Αυτό προσπαθώ ή θα προσπαθήσω να εξηγήσω. Όχι να εξηγήσω με όρους κατανόησης, αλλά να ερμηνεύσω με όρους ψυχής. Γιατί όταν βρίσκομαι μπροστά σε ένα έργο τέχνης, εκείνο που με ενδιαφέρει δεν είναι η κατανόησή του, αλλά η ήχησή του στα αυτιά μου. Αυτό που ακούω, αυτό που ακούγεται. Και αυτό ισχύει για μένα τόσο για ένα ποιητικό κείμενο, όσο και για ένα θεατρικό κείμενο, όσο και για ένα μυθοπλαστικό κείμενο. Το πρόβλημα δεν είναι να κατανοήσω, το πρόβλημα είναι να ακούσω. Τι άκουσα? Άκουσα μια πανσπερμία γλωσσών. Άκουσα νεκρές γλώσσες να φανερώνονται μέσα σε αυτό το κείμενο που μας διάβασε ο Γιώργος ο Κέντρος. Άκουσα λέξεις νεκρές στα λατινικά. Άκουσα λέξεις και φράσεις νεκρές στα προβυγιανά. Άκουσα λέξεις στα ελληνικά, στα αρχαία ελληνικά, μια επίσης νεκρή γλώσσα. Άκουσα αυτή τη νεκρότητα των γλωσσών να κατεβαίνει σε ένα παρόν, και μάλιστα σε ένα παρόν λαϊκότητας, μέσα σε ένα μαγειριό. Άκουσα τελικά έναν κόσμο κομματιασμένο, θρηματισμένο, ένα μοντ μορσελέ που θα λέει και ο δάσκαλός μου ο Καστοριάδης. Έναν κομματιασμένο κόσμο. Αλήθεια, πώς μπορείς να αφηγηθείς έναν κομματιασμένο κόσμο? Ποια γλώσσα μπορείς να επιστρατεύσεις για να αφηγηθείς αυτόν τον κομματιασμένο κόσμο, που είναι ο κόσμος μας? Δεν είναι άλλος, είναι ο δικός μας κόσμος. Ένας κόσμος που είναι θρύψαλα, κομμάτια και θρύψαλα, που έλεγε ο παλιός μου, καλός μου φίλος. Πώς μπορείς να τον αφηγηθείς? Μπορείς να τον αφηγηθείς με μία γλώσσα. Μα αν προσπαθήσεις να τον αφηγηθείς με μία γλώσσα, θα προδώσεις αυτό που είναι το πιο πολύτιμό του, το θρύψαλο και το κομμάτι. Και αυτό το θρύψαλο και το κομμάτι που είναι ο κόσμος μου, αλήθεια, έχει ένα παρελθόν, ένα παρόν ή ένα μέλλον? Πώς είναι δυνατόν το κομμάτι, το θρύψαλο, το θράψμα, αυτό που εγώ τώρα βιώνω, να έχει παρελθόν, παρόν και μέλλον? Με το να πω παρόν, το παρόν έχει εξαφανιστεί. Με το να πω παρελθόν, το παρελθόν είναι ένας εφιάλτης που με κατατρίχει. Το παρελθόν είναι μια κυριολεξία θανάτου. Να πω μέλλον? Πώς να τολμήσω, αφού το μέλλον το ορίζει η τάξη των νεκρών. Ο άλλος μου δάσκαλος στη Γαλλία, ο Ραούλ Βάνεκε, έλεγε, κατάλαβετε το, είμαστε ζωντανοί που τους κυβερνά
η τάξη του θανάτου. Πώς να μιλήσω λοιπόν? Και μιλώ σε πρώτο πρόσωπο, ενώ έπρεπε να μιλήσω σε τρίτο. Πώς μπορούσε να μιλήσει ο Έζρα Πάουντ? Μέσα σε αυτήν την πασπερμία των γλωσσών που χρησιμοποιεί ο Έζρα Πάουντ, μέσα σε αυτή την προσπάθειά του, την αγωνία του καλύτερα, γιατί δεν πρόκειται περί προσπαθίας, πρόκειται περί αγωνίας, να δημιουργήσει μια γλώσσα που να μπορεί να αφηγηθεί αυτό που εγώ τώρα είμαι, αυτό το κομμάτιασμα που εγώ τώρα είμαι, αυτό το θρήμα, το θρημάτισμα που εγώ τώρα είμαι, ανάμεσα σε ιδεολογίες, ανάμεσα σε ψυχικές ανάγκες ανικανοποίητες, ανάμεσα σε ψυχικά δυναμικά που ποτέ, μα ποτέ δεν μπόρεσαν να βρουν ένα σύστιχο. Αγωνιούσε να μας πει κάτι με τη σκοτεινιά του, ότι δεν υπάρχει ένα παρελθοντικό παρελθόν. Υπάρχει μόνο κάτι, ένα παρόν του παρελθόντος. Γι' αυτό ανασύρει όλες αυτές τις νεκρές γλώσσες. Γι' αυτό ανασύρει συνέχεια από τους Λατίνους τον Οβίδιο με την νύμφη Σαλμάκης. Γι' αυτό τις ανασύρει μέχρι τα προβιγγιανά του Καπεστάν, του Τροβαδούρου Καπεστάν, του Πεϊρε Βιντάλ, του Τροβαδούρου Πεϊρε Βιντάλ, του Αρνό Ντανιέλ, του Τροβαδούρου Αρνό Ντανιέλ. Αλλά ναι, τι σχέση έχουν όλα αυτά με το δικό μου παρόν? Μια και μοναδική σχέση. Ότι όπως εγώ είμαι κομματιασμένος στην καρδιά μου, και αυτοί είχαν τη μαύρη μοίρα να κομματιαστούν στην καρδιά του. Ο Ακτέων, ο Πεϊρε Βιντάλ, ο Καπεστάν υπήρξαν τα θύματα ενός έρωτος που δεν μπορούσε να τον αντέξει η ερωμένη. Είναι αλόμπα. Έτσι. Όταν ο Ακτέων είδε την Άρτεμη γυμνή, η Άρτεμις τότε τον μεταμόρφωσε σε ηλάφι και έστειλε τα σκυλιά της πάνω στον Ακτέωνα. Από εδώ Ακτέων προσπαθεί να προφυλάξει τον Ακτέωνα από τη μοίρα του, και τα σκυλιά της τον κατασπάραξαν. Και ο Κάπεσταν, ερωτευμένος με την αλόμπα, με αυτή την απρόσιτη ντόνα την κυρά, τροβαδούρος σπουδαίος, τραγουδώντας, όπως έλεγε ο άλλος, «Ιωσόου Ντανιέλ, επλόρ, εβάι καντάρ». Αυτά είναι προβιγγιανά. Εγώ είμαι ο Ντανιέλ που κλαίω και πηγαίνω τραγουδώντας. Και έστειλε η Ναλόμπα, η άκαρδη. Μήπως η Ναλόμπα σας θυμίζει τίποτε πέρα από μια άκαρδη κυρά? Μήπως σας θυμίζει τη δικιά μας συνθήκη μέσα στην οποία ζούμε? Και έστειλε και αυτή τα σκυλιά της και κομματιάσανε το Κάπεσταν και τον πήραν την καρδιά και της την προσφέρανε ως θιέστιο γεύμα. Και μετά ο Βιντάλ ο καημένος, ο γέρο Βιντάλ, πηγαίνει μουρμουρίζοντας, γιατί ξέρει ότι θα έχει την ίδια τύχη όπως ξέρω εγώ,
ότι θα έχω την ίδια τύχη εδώ, στο εδώ και στο τώρα. Κάποιοι θα ορμήσουν στην καρδιά σας και στην καρδιά μου. Και κάποιοι θα κάνουν ένα φιέστιο γεύμα με την καρδιά σας και με την καρδιά μου. Δείτε την τραγωδία. Δείτε ότι ο Πάουντ δεν μιλάει για ένα παρελθόν. Ο Πάουντ μιλάει για μένα, τώρα, εδώ. Εγώ είμαι ο Κάπεστα. Εγώ είμαι ο Βιντάλ. Εγώ είμαι όλη αυτή η μυθικότητα την οποία ανασύρει ο Πάουντ προσπαθώντας να βρει το σύστιχο με τη δική μου ζωή. Αυτό που μάλλον άκομψα ο Σεφέρης ονόμασε αντικειμενική συστοιχία, μεταφράζοντας το Irish as το corrective, το objective correlative. Αυτή την αντικειμενική συστοιχία. Και ευνηδίως βρίσκομαι μπροστά σε αυτό το ποίημα. Πάλι θα αναρωτηθώ, τι είναι αυτό το ποίημα? Είναι ποίημα? Θα μπορούσαμε εδώ να διαβάσουμε ένα κομμάτι φερπίν από το μέγιστο των ποιημάτων του νεωτερικού κανόνα, που λέγει και ο καλός μου, ο γλυκός μου Ορέστης, ας πούμε από τον Φάουστ του Γκέτε. Θέλετε και τον πιο σκοτεινό από τον Χέντερλιν. Θέλετε και πιο πίσω από τον Όμπια. Σε οποιαδήποτε περίπτωση κάτι θα μπορούσαμε να πούμε. Κάπου θα μπορούσαμε να βάλουμε την κατανόησή μας να δουλέψει. Εδώ, μέσα σε αυτούς τους εξαιρετικούς παραλληλισμούς του μύθου και της πραγματικής μου ζωής, γιατί όλα αυτοί είναι μύθοι. Και ο Πάουντ ανασύρει αυτούς τους μύθους για να μου δείξει κάτι, ότι ακούστε, δεν διαβάζετε πια στη ζωή σας παρακομματιασμένους μύθους και η ζωή σας έχει πάψει να είναι μια ζωή βιωμένη. Αν δείτε πως τρέχουν οι εικόνες, θα δείτε ότι ο Πάουντ μιλάει για τη Βενετία. Όλη αυτή η γκρίζη στήλη, όποιος έχει πάει στη Βενετιά ξέρει πολύ καλά αυτούς τους γκρίζους στήλους μέσα στο κανάλε Γκράουντε. Μιλάει για τη Βενετία. Δείτε τι ανασύρει μέσα από αυτά τα χαλκοπράσινα νερά της λαγκούνας της Βενετίας. Ανασύρει όλη αυτή την μυθική υπόσταση του ανθρώπινου υποκειμένου. Μου λέει κάτι, ότι το πεπρωμένο σου δεν παραλλάζει από τον πεπρωμένο του μύθου. Κάποιοι κομματιάστηκαν. Ζεις σε ένα κομματιασμένο κόσμο. Κάποιος θα σε κομματιάσει. Θες να είσαι ανίδιος και χορτάτος? Πάει καλά. Αλλά κάποιος θα σε κομματιάσει. Κάποιος θα επιφυλάξει για σένα τη μοίρα του Κάμπεσταν. Κάποιος θα επιφυλάξει για σένα τη μοίρα του Πεΐρε Βιντάλ. Κάποιος θα επιφυλάξει για σένα τη μοίρα του Αρνό Ντανιέλ, των τροβαδούρων. Και πάντα θα υπάρχει μια ψυχρή ναλόμπα. Θέλετε να είμαι κομμουνιστής? Αυτή η ψυχρή ναλόμπα είναι η εξουσία. Γι' αυτό μιλάει ο Πάουντ. Για αυτή τη συνθήκη κάτω από την οποία βρίσκομαι και την οποία αποφεύγω να τη δω, επειδή πια έχω χάσει αυτό που έλεγε ο Έλιοτ
μιλώντας για τον Ντάντε. Έχω χάσει τη μαντική μου ικανότητα για να παράγω λογικά προϊόντα. Έτσι έλεγε ο T.S. Eliot, μιλώντας για τον Ντάντε. Για τον Ντάντε. Έτσι είναι. Έτσι είναι και έτσι βγαίνει μέσα από αυτό τον σκοτεινό, τον φοβερά σκοτεινό, τον γρυφώδη τύπο αυτού του ποίηματος, αυτών των ποιημάτων που ακούσαμε από τον κέντρο. Αυτό βγαίνει. Κάθε λέξη και εικόνα. Κάθε εικόνα και σύμβολο. Το ποίημα δεν είναι λέξεις, είναι λέξη εικόνα. Το ποίημα δεν είναι λέξεις, το ποίημα είναι λέξη σύμβολα. Εικόνα πιανού του εαυτού και σύμβολο πιανού του πεπρωμένου της μοίρας μου. Όσο κι αν εμείς αποφεύγουμε τη μοίρα μας, όσο κι αν εμείς θέλουμε να αποφύγουμε αυτό το πεπρωμένο που είναι το πεπρωμένο της αισθητικής μας υπάρξεως, του να υπάρχουμε όχι ως έλογα υποκείμενα αλλά ως αισθητικά υποκείμενα μέσα στον μύθο που μας γέννησε, μέσα στη μήτρα από την οποία εμείς αναδυθήκαμε, μέσα σε αυτό το σύμβολο που για μας θα πρέπει να είναι η μοναδική μας πραγματικότητα πέρα από την πραγματικότητα. Θα πρέπει να είναι, όπως θα έλεγε ο Χάιντεγκερ, το πραγματικό του πραγματικού. Εμείς ζούμε την επιφάνεια της πραγματικότητας. Εμείς δεν ζούμε το πραγματικό. Ή το πραγματικό το αναζητούμε στους τεχνητούς παράδεισους του Μποντλέρ. Κάπως έτσι διαβάζω αυτό το ποίημα και ευχαριστώ που είχατε την υπομονή να με αντέξετε. Τώρα είναι η αλήθεια ότι θα μπορούσαμε να δεχτούμε ερωτήσεις. Εγώ που είχα σκοπό να ρωτήσω διάφορα πράγματα δεν μπορώ να πω τίποτα. Δεν ξέρω αν κάποιος από εσάς θέλει να μιλήσει. Εννοώ ότι θέλει να ρωτήσει κάτι. Εδώ η θέση είναι διαθέσιμη και ο Στέφανος είναι εδώ. Και ο Γιώργος που έχει την εμπειρία της ανάγνωσης. Εγώ θέλω να πω κάτι. Πριν κάποιες μέρες ο Ορέστης στο θέατρο μου είπε θα μπορέσεις να διαβάσεις δύο κομμάτια πιάνου είναι του Έζρα Παύλου. Λέω σημαντικός ποιητής. Τα πήρα λοιπόν και άρχισα να τα διαβάζω και δεν καταλάβαινα Χριστό. Λέω, Ορέστη, έχει και κάποια πράγματα μέσα που δεν ξέρω, είναι λατινογενείς λέξεις, μπορούμε να τα γράψουμε αυτά. Πράγματι βοήθησαν και τα γράψαμε στα ελληνικά για να μπορώ να τα μιλήσω. Σήμερα λοιπόν, επειδή δεν είχα κάνει κάποια προετοιμασία, προσπάθησα να κάνω προετοιμασία, αλλά
δεν έβρισκα άκρη. Λέω τώρα, τι λέει εδώ, τι λέει εκεί, τι λέει παραπέρα. Βέβαια από αυτό που είπε ο κύριος Δροζάνης, καταλάβαινα και ένιωθα μια εικόνα μόνο. Όταν τα διάβασα μόνος μου, μου έφερνα μια εικόνα ενός σώματος, ανθρώπινου σώματος, που ήταν κατασπαραγμένο, δηλαδή σαν να το είχαν ξεσκίσει σκυλιά. Αυτή η εικόνα μου ερχόταν. Και με την εξήγηση, ας πούμε, αυτή, κατάλαβα ότι πράγματι δεν μοιάζει σαν ποίημα μου. Μοιάζουν πάλι, έτσι θα το πω, φράγματα θεατρικού κειμένου, ερεθίσματα που γεννούν εικόνες στο κεφάλι μου. Αυτό ήθελα να σας πω. Έτσι να μοιράσω τις σκέψεις μου μαζί σας, γιατί έτσι μπόρεσα να το κατανοήσω με αυτά που είπα. Και όμως έτσι είναι. Ναι, έτσι και έτσι είναι, Γιώργο. Και έτσι είναι, Γιώργο. Οπότε συγχωρήστε μου και τον τρόπο με τον οποίο το είπα, γιατί διατηρώ αμφιβολίες. Ακολούθησα ένα ρυθμό όσο με το ένστικτό μου μπορούσα να τον ακολουθήσω. Συνήθως προετοιμάζομαι για τα πράγματα που θα πω και θέλω να ενημερώνομαι για να μπορώ να μεταφέρω κάτι που μπορείς να μεταφέρεις κάτι που έχει αξία. Εδώ δεν το κατάφερα παρά μόνο έτσι με μυρωδιές που λέμε. Εγώ νομίζω ότι το κατάφερες. Ευτυχώς έχει δυνατό ένστικτο. Επειδή είσαι ηθοποιός και μάλιστα πάρα πολύ σημαντικός ηθοποιός, θέλω να σας πω πάνω σε αυτό που λέει ο Γιώργος ο Κέντρος, ότι ο Πάουντ δεν είναι μόνο ένας ποιητής. Είναι ένας εξαιρετικός μουσικός, του οποίου τα μουσικά έργα δυστυχώς, οι μουσικές του συνθέσεις δεν παίζονται παρά μονάχα πολύ σπάνια. Είχαμε εμείς ως χώρα την τιμή και τη χαρά να έχουμε τη μεγαλύτερη τσεμπαλίστρια της Ευρώπης. Δεν ζει πια, η Μαργαρίτα η Δαλμάτη. Αυτή η Μαργαρίτα η Δαλμάτη που με μεγάλωσε εμένα, άλλωστε αυτή με έβαλε σε όλους αυτούς τους κύκλους, ήταν η μόνη που μπορούσε να παίξει τις συνθέσεις σε τσέμπαλο του Έζρα Πάουντ. Αλλά δεν ήταν μόνο μεγάλος μουσικός, ήταν και μεγάλος τραγωδός. Μακάρι ο Σπύρος ο Δραχωρίτης, ο φίλος μου, να μπορέσει να ανεβάσει. Μακάρι μία ζωή, το παλεύω και το παλεύει, να μπορέσει να ανεβάσει μια τραγωδία του Έζρα Πάουντ. Γιατί τα λέω όλα αυτά? Όχι για να κάνω τον έξυπνο ή ότι ξέρω πάρα πολλά πράγματα, τίποτα δεν ξέρω. Για να πω ότι τον Έζρα Πάουντ τον διαβάζεις όπως κατ' ευτυχή σύμπτωση τον διάβασε ο Γιώργος ο Κέντρος, με την θεία άγνοια. Αν αρχίσεις να μολύνεσαι από το τι λέει, δεν νομίζω ότι θα βγάλεις άκρη. Ο ίδιος μάλιστα. Μα ο ίδιος. Άμα το βρω, ξέρετε, τα κείμενα είναι σαν τους μπασκίνες. Όπου τους θέλεις, δεν τους βρίσκεις. Όπου δεν τους θέλεις, τους βρίσκεις μπροστά σου. Εάν μπορέσω να το βρω στο βιβλίο μου, το βρήκα τώρα. Γράφει στον πατέρα του ένα γράμμα την εποχή που συνθέτει τα Κάντος και λέει: «Φοβάμαι πως ολόκληρο το καταραμένο τούτο ποίημα είναι μάλλον σκοτεινό, ιδιαίτερα σε αποσπάσματα. Σου έχω δώσει ποτέ ένα σχεδιάγραμμα για το κύριο θέμα ή όπως αλλιώς να το πούμε?» Αυτά γράφει στον πατέρα. Πώς να διαβάσεις τον Πάουντ? Και πώς ο Μπλουμ, ο σεβαστός μου Μπλουμ, ο άνθρωπος τον οποίον θαυμάζω στην θεωρία της λογοτεχνίας όσο δεν θαυμάζω κανέναν και που είχα την ευτυχία να τον ακούσω να διδάσκει, πώς ο Μπλουμ να βάλει τον Πάουντ σε κανόνα?
Μπαίνει ο Πάουν σε κανόνα. Πώς μπορείς να βάλεις τον έρωτα του παρελθόντος σου, τον έρωτα του παρόντος σου και τον έρωτα του ανυπάρκτου μέλλοντός σου μέσα σε κανόνα? Μπορείς? Προσπαθήστε. Θα ατυχήσει απλώς ο έρωτάς σας. Πολύ απλά. Έτσι, πολύ όμορφα τον διάβασα ο Γιώργος. Τούτων λεχθέντων, μακάρι ήρθε το άκουσμα του κέντρου και το άκουσμα της υπόγειας φωνής του Pound να σας συντροφεύγει έτσι, φεύγοντας από εδώ. Καληνύχτα σας.